Είμαι ο Lambo the True One και σήμερα θα κάνουμε το κάθε kill που παίρνουμε θα ανεβάζουμε το rarity του brawler μας. Γι' αυτό τώρα ξεκινάμε με Shelly που είναι starter brawler. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε τώρα το βίντεο. Ωραία, για να δούμε ποιοι θα είναι οι αντίπαλοι μας. Ruffs! Καλά! Ο Ruffs παίζει ένας από τους πιο forgotten brawlers, γιατί έχει hyper και καλά, ποιος τον χρησιμοποιεί πια? Κανείς. Α, ναι, και τα bots δεν μετράνε, by the way. Τον έφαγα και με έφαγε. Και ναι, δεν ήταν bot, άρα μπορούμε να ανεβάσουμε rarity. Λέω να χρησιμοποιήσουμε code, γιατί είναι max, έχει 456 τρόπαια και σίγουρα δεν θα είμαστε σε bot lobbies. Άρα βγάζει νόημα. Anyways, να ξέρετε όλοι σας, κάντε like και subscribe το βίντεο. Σας παρακαλώ πολύ. Anyways. Παίρνει. Αχαμίν. Λοιπόν, μπορούμε να έχουμε super brawlers τώρα. Όμως θα το κάνουμε μόνο όταν πεθάνε. Αυτός μπότορας, εντάξει. Όμως θα τον σκοτώσουμε έτσι κι αλλιώς. Δεν θα μετράει όμως, γιατί είναι bot. Bot που τρέχει μόνο. Έλα εδώ καραμπότ τώρα. Bot. Τι πήγε? Έχω κεφάλια aim. Άντα μην. Κορδίλιους, πίσω. Καλά. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε super rare τώρα. Πάμε, λέω. Dark, ναι. Draco. Καλά. Draco μέτριος. No. Θα με φάει, είναι τάγκ. Και κάτσε εγώ με τάγκ μέσα. Έλα δε σύρε. Με το last stand σου πράγμα. Λοιπόν, αυτός τώρα εμένα με φάνηκε σαν μποτάκι. Άρα όχι, δεν το μετράμε. Ναι, ωραία, τώρα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε epics. Piper δεν είναι εκεί, αλλά να η Piper. Η Piper σου μέσα. Piper πίσω. Έλα. Είναι άχρηστος. Bye bye. Τι θα με φάει Piper? Ναι, δεν μείνεις. Δεν είναι καλό. Τρέχω. Τώρα που έχω την ευκαιρία. Bye. Γεια σου Piper. Bye Piper. Να ξέρετε, μόνο ένα kill χρειάζομαστε κάθε round για να ανέβει το rarity. Άρα όχι, δεν θα πάμε σε mythic rarity. Ακόμα είμαστε σε epic. Όχι. Πεθάναμε. Ωραία. Τώρα πάμε mythic. Φάγαμε 2. Κανονικά φάγαμε 3, όμως ένας καράμποτας. Άρα πάμε fang.
Έχουμε και αυτό εδώ το Star που δεν θα πάρουμε τίποτα. Ωραία, πάμε. Είναι γκάς αυτός. Νομίζω ήταν γκάς. Ναι, γκάς. Ωραία. Μιας και δεν είχα Star Power στον Funk, του αγόρασα και το Fresh Kicks Star Power του. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Leon από τη μία και τι είναι αυτός. Edgar από την άλλη. Όχι, εγώ δεν τιμάρω. Αχ, Χριστέ. Bye. Anyways. Κάτσε τώρα να πάρουμε αυτά εδώ τα power cubes. Α, ναι. Μιας και... ναι, τώρα μπορούμε να έχουμε legendary brawler. Anyways. Συνεχίζουμε. 8-bit. Α, ναι, και παιδιά, μετά από το legendary brawler είναι limited time brawler σαν τον Buzz Lightyear. Δυστυχώς πρέπει να το χρησιμοποιήσω. Αν φάω αυτό είναι το Griff. Ναι, αυτό είναι καλό. Μ' άχτουσαν. Άμα τόσο... Τι απόρβο. Είμαστε limited time brawlers. Τώρα. Ορίστε, να είμαστε. Τώρα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε limited time brawlers και αυτό σημαίνει... Κάτσε, wait. Ξέχασα κάτι. Από ό,τι δείχνει εδώ, Buzz Lightyear είναι κάτω από τους legendary. Άρα, πώς να το θεωρήσω τώρα. Ωραία, τότε τώρα πάμε legendary brawlers. Πάμε Spike. Ο καλύτερος brawler Spike. Πήρα και το Dark Lord skin του σήμερα. Παίζει ένα από τα καλύτερα skins του Spike. Ένα από τα καλύτερα γιατί ναι, ο Toon Spike είναι full καλύτερος. Και τα δύο έχουν ωραία animation, να δείτε. Πολύ ωραία. Όμως, ναι, πρέπει να συμφωνήσουμε, ο Toon Spike καλύτερος. Αχ, ο καημένος Crow έχει χάλια skin. Κρίμα, το λυπάμαι. Δεν το λυπάμαι. Anyways. Ωραία. Bro, παίζει να είναι το μόνο skin του Spike που όντως έχει voice lines. Λοιπόν, ναι, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Χρησιμοποιήσαμε ό,τι rarity. Όμως θα έλεγα, για να τελειώσουμε έτσι τελείως το βίντεο, να πάρουμε και μία νίκη ή ένα kill με legendary brawler. Γι' αυτό πάμε. Ωραία. Να μην πω τώρα, ο Mortis Fang έχει σε αυτό το game. Να, παίρνει. Έχω χάλια aim, μπρο. Έχω το aim του casual Edgar σου. Χάλια. Έλα. Λίγο. Low είναι η Penny. Penny, τσακίσω εδώ, μη σε χέσω. Είδα Edgar. Demon Edgar. Κάτσε, έχω ερώτηση. Γιατί ο Angel Edgar έχει λιγότερα skin από τον Demon Mortis? Είναι λίγο περίεργο. Γιατί... Όχι, έχω super... Κάτσε, πάμε. Ναι. Πάμε.
Το φάγαμε. Ορίστε. Ουλαλά. Λοιπόν, τώρα μόνο αν νικήσουμε το βίντεο. Μόνο αν νικήσουμε τώρα θα τελειώσουμε το βίντεο. Bye bye. Δεύτερος. Λοιπόν, εύχομαι να σας άρεσε το βίντεο. Καλή τύχη σε όλους σας. Peace.